guys, συγγνώμη που δεν κάνω βίντεο. Παίζει να έχει... Τι μέρα είναι σήμερα, έχω κολλήσει το χρόνο στο 5, να πούμε. Σήμερα είναι 16. Έχω κολλήσει το χρόνο στο 5. Το 6 είναι εδώ, ναι. Κάτσε που είναι το 6 εδώ. Να το. Ωραία, κοιτάξτε εσείς πρώτα. Θα τα φάμε όλα τα. Δεν θα... Αυτό είναι. Τι είναι αυτό? Ωραία, πάμε να δούμε το 7. Είναι εδώ κάτω. Και έπα. Αυτό και αυτό είναι το 7. Το 8 πάνω εδώ. Μέχρι το 16, που το 16 έχω βρει το 17, το 16 είναι εδώ. Ωραία. Τώρα που μείναμε στο 6, 7, 8 και κοιτάξτε εσείς πρώτα. Έχει αυτό το 8. Πάμε στο 9 που είναι. Να το. Δείτε. Ωραία, να το. Είναι αυτό. 9, 10, τώρα 10. Σήμερα κάναμε καλή business, ρε. Πολλά σοκολατάκια, 10 να το δω. 1, 11, να το. 12, να το. 8, 12, 13, 14, 13, αυτό, 14, 15, και 16. Αυτά. Ωραία, πιστεύετε ότι με ένα έτσι μπορώ να τα βγάλω όλα και να σας τα έχω εδώ. 1, 2, 3. Και παιδιά, όλα τα σοκολατάκια μας. Δεν με πιστεύατε. Να τα σοκολατάκια μας. Πάμε να τα φάμε εννοεί. Αυτό. Θα πάρω αυτά τα δύο μαζί. Αυτό. Και αυτό. Την μπάλα τελευταία επειδή είμαι καλός ποδοσφαιριστής. Παιδιά, επειδή θα πάρει ώρα,
Θα πάω στο τελευταίο σοκολατάκι και σας ανοίγω ξανά. Παιδιά, δεν έχω τελειώσει. Απλά βρήκα αυτό. Είναι ένα σκιουράκι. Λαγουδάκι, τι είναι αυτό? Λαγουδάκι σκιουράκι. Να γράψτε μου στα σχόλια. Τώρα σας χρονοκλίνω. Και το τελευταίο. Και να του την μπάλα. Όλοι οι φίλοι μου που μου έχουν κάνει subscribe ξέρουν ότι είμαι ποδοσφαιριστής. Και γι' αυτό άφησα την μπάλα ποδοσφαίρου τελευταία. Τη βρήκα στο 15 που είναι εδώ. Μπράβο το όποιος την έφτιαξε. Και πάμε να τη φάμε. Τώρα σοκολατάτα. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Δεν έχω λόγια. Άντε bye.